Γεια σας φιλαράκια. Σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι με κάτι διαφορετικό. Πλην ότι έχω δίπλα ένα GLX 56 CDI. Δίπλα μου έχω την Ιωάννα, η οποία είναι και ιδιοκτήτης και το τρέχει και το φτιάχνει. Χαίρετε. Από τα social μπορείτε να την έχετε δει στο TikTok. Έχει αρκετός followers. Μπορούμε να βάλουμε από κάτω το TikTok το δικό σου. Στο σχόλιο από κάτω, στην περιγραφή συγγνώμη, θα μπει το link από το TikTok της Ιωάννας. Όσοι θέλετε να την κάνετε follow και να δείτε και βιντεάκια. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Πόσο χρόνο είναι η Ιωάννα? 22. Πάω στα 22 τώρα. Λίγο πιο δυνατά να ακούω. 22. 22. Λοιπόν, πόσο καιρό το έχεις το μηχανάκι? Λοιπόν, το έχω σχεδόν από τον Νοέμβριο φτιαγμένο. Τώρα καλά πάει, δεν μου έχει κλατάρει. Να το πάρουμε με τη σειρά. Λοιπόν, δεν το πήρες έτσι φυσικά, έτσι? Όχι. Το έχουμε Ήταν κάνει... GLX από την αρχή? Ναι, το έχουμε κάνει GLX κατασκευή. Τα έχουμε ξεβιδώσει, τα έχουμε βιδώσει όλα, τα έχουμε βάψει. Τι να σου πω. Θα το πάρουμε τώρα με τη σειρά. Λοιπόν, πώς αρχίνησε το μικρόβιο με το μηχανάκι? Λοιπόν, ξεκίνησε από τα 14. Από μικρή. Τα γούσταρα τόσο πολύ. Γιατί έβλεπα συνέχεια τον πατέρα μου που είχε το μηχανάκι, το έπαιρνα, έφευγε και λέω εντάξει, πρέπει να το μάθω κι εγώ αυτό. Και έρχεται μια μέρα λοιπόν, λέω παπά, έλα μου το μάθει το μηχανάκι, θέλω να το μάθω. Μου λέει, όχι λέει, φύγε από εδώ λέει, τώρα είμαι κουρασμένος. Εντάξει, πάω το παίρνω, ανεβαίνω πάνω, παίρνω μια έτσι, λέω εντάξει, αφού μπορώ. Το ανάβω, φεύγω. Και από τότε το οδηγούσα κάθε μέρα. Μετά στα 17 άρχισα να το ψιλοπειράζω, ένα μοντένα κρίση είχα. Άρχισα να το ψιλοπειράζω. Με τα λάστιχα, τα καρμπλατέρ, εκεί κάτι έκανα μαζί με φίλο βέβαια, γιατί εγώ δεν ήξερα. Καλά, ναι, δεν γεννήθηκε κανένας να ξέρει. Ακριβώς. Και από τότε μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό το μηχανολογικό κομμάτι και ήθελα πάρα πολύ να το μάθω. Σε έχω δει στο TikTok ότι το φτιάχνεις και το μοτέρ μόνη σου. Εντάξει, μόνη μου τελείως δεν μπορώ. Ναι, ρε παιδάκι, μου είχα δει ένα βίντεο που το έλυνες, είχες τον κινητήρα πάνω στον πάγκο και το έλυνες. Ναι. Έχω βάλει το χεράκι μου σε αυτό το μοτέρ, το έχω βάλει σε αρκετά σημεία. Κοίταξε, και η γυναίκα μου ξέρει, αλλά εγώ της μαθαίνω. Καλό, ναι, οπότε κάποιος σου μάθε, έτσι. Ναι, τώρα ένας φίλος μου έμαθε. Και... όσο πάει σιγά σιγά, όσο το φτιάχνεις πάντα έσμαθε. Δηλαδή και εγώ στην αρχή όταν έμαθα από φίλους και από συνεργεία. Ακριβώς. Έτσι μαθαίνουμε όλοι. Απλά είναι το περίεργο και το σπάνιο που είναι γυναίκα να ξέρει να το φτιάχνει. Τώρα τι έχεις φτιάξει από το μοτέρ? Λοιπόν, έχω 56 πιστόνι. Ναι. Αλπέ, μπομπέ. Ο Αλιμαντήρης, Άλπε, που λέμε. Αλπέ το λέω τώρα. Επειδή το έχουν ξαναδείξει σε βίντεο, φίλος ο Κωνσταντίνος. Και θύσω φορώ διαδρομή 54 μαύρο. Άσα ή Σάρκ? Σάρκ. Στρόγγυλο. Το στρόγγυλο, ναι. Τη CDI 27 κλασική, έτσι. Ναι, το κλασικό 23-27. Το καρμπιατέρ τι είναι 28, PWK το γνήσιο. Ναι, το αυτό, Εν τω μεταξύ, μέχρι να ξεκινήσει το βίντεο, θα σας πούμε και τι έχουμε πάθει. Έπρεπε να έχουμε ξεκινήσει τα γυρίσματα πριν τουλάχιστον 2 ώρες. Σίγουρα. Ναι. Η Ιωάννα για να είναι εντάξει, ας πούμε, ρε παιδάκι μου, πήγε να το πλύνει, δεν ξαναπήρε ποτέ μπροστά. Πήγαμε από το συνεργείο, αλλάξαμε τελικά ήταν ποινίο, καταλήξαμε στο τέτοιο και στο τέλος μέχρι να έρθουμε εδώ έκαψε και ηλεκτρονική και αλλάξαμε και μια ηλεκτρονική. Είχαμε θέματα με τα ρέματα, αλλά τέλος πάντων δούλεψε. Από εμφάνιση αυτά τι έχεις φτιάξει, εσύ τα έχεις κάνει όλα ή ήταν έτσι? Εγώ μικρή με τον ξάδερφό μου έβαφε μηχανάκια. Γιατί και αυτός είχε ένα Μοντένας Dynamic. Όλη στην οικογένεια είχατε Μοντένας. Ναι, όχι, Μοντένας αξία. Ήτανε... Και αυτός έβαφε συνέχεια μηχανάκια. Έφεραν οι φίλοι του μηχανάκια, τα άβαφε, τον έβλεπα εκεί έξινα κι εγώ μαζί, ήμουνα μικρή, λέει εντάξει. Και θυμόμουν τι έκανε. Και τον παίρνω τηλέφωνο μια μέρα που ήθελα να βάψω αυτό. Λέω σιγά να το πάω στο συνεργείο, το βάψω μόνη μου. Λέω. Τον παίρνω τηλέφωνο, λέω έλα, θέλω να βάψω το μηχανάκι. Εντάξει, μου λέει θα πάρεις αυτό, θα πάρεις εκείνο, θα πάρεις άλλο. Πήγα τα πήρα, άρχισα να ξύνω, να το τρίβω. Τα έχω κάνει κομμάτια βέβαια. Στην πανιέρα του σπιτιού μου κιόλας. Χειροποίητο, σπιτικό που λέμε. Έχω κάτσει, το έχω τρίψει όλο. Το έχω ρίξει σε στάρι μετά. Καλά, το έχω ξανατρίψει, μετά έριξα την μπογιά. Μέσα στο σπίτι βέβαια όλα αυτά. Το έβαλες μέσα στο σπίτι? Μέσα στο σπίτι το έβαλα. Εντάξει, απλά λέω, το μάνιασε λίγο το. Καλά, έχει την αδερφή μου όλη την ώρα, ούρλιαζε. Τέλος πάντων,
Έκανα αυτά που έκανα, πέρασε και το βερνίκι, το πέρασε δύο χέρια και αυτά. Τα άφησα βέβαια μία εβδομάδα να στεγνώσουν γιατί και πάλι δεν είχε στεγνώσει. Όταν το έβγαλα έξω μετά στέγνωσε. Μάλλον δεν είχε βάλει αρκετό χάρτερ. Καλά, σε μερικά σημεία φαίνεται βέβαια, αλλά έριξα πολύ κόπο. Εντάξει, κοίτα, σε γενικές γραμμές. Για να βγει έτσι όπως ναι, σε γενικές γραμμές για μόνη σου το έχει βάψει καλά. Τρεξίματα δεν έχει. Βοήθεια είχα γιατί μόνη μου πάλι δεν το έκανα σίγουρα. Τρεξίματα δεν έχει, απλά κάπως έχει κάνει έτσι φλοιό πορτοκαλιού που λένε ή φαίνεται από κάτω ότι το τρίψιμο δεν το έχει τρίψει τόσο καλά. Ήθελε λίγο τρίψιμο περισσότερο να το κάνει. Κουράστηκε σε μια φάση, λέω δεν μπορώ άλλο τρίψιμο. Τουλάχιστον κλείσει κάποια λεφτά και έχει τη χαρά, όπως το έχουμε ξαναπεί, όταν φτιάχνουμε κάτι μόνοι μας, είναι αλλιώς η χαρά που το ευχαριστιόμαστε. Αυτά λοιπόν. Και κεντροφόρο τι φοράς? Κεντροφόρο το φορώ Diamond, είναι το στάδιο. Και ροϊκή έχεις κάνει? Έχω κάνει ροϊκή και πλάνη. Έχω κάνει, το έχω αγοράσει από ένα παιδί που τα είχε ήδη και έχει πολύ καλή ροϊκή πάντως. Κοκοράκια τέτοιο απλά ή ρόλερ? Απλά. Απλά. Από εκεί τέτοιο 9 καμπάνα. Ρεύματα επειδή τώρα, μόνος μου τέτοιο είναι πολύ φαν. Είναι με τα λιφάνα αλλά δουλεύει μια χαρά. Το έχω πάρει τέρμα. Δεν είναι Honda. Ωραία. Στο λέω εγώ. Είναι πολύ φαν. Δεν τα έχω αλλάξει, δηλαδή έτσι που το πήρα, αυτά άφησα. 4 σασμάν. Ναι, και 4 σασμάν. Από εμφάνιση άλλο βλέπουμε, έχεις κάνει νικελάκια, ναι. χειρολαβέστα και κάβα, αναρτήσεις τύπου αστρέα. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα νίκελ, πεθαίνω. Εντάξει, απλά δεν ήθελα να βάλω τώρα νίκελ και... Όχι, εντάξει, καλύτερο το γνήσιο είναι... Όχι, το γνήσιο είναι πολύ καλύτερο, είμαι και εγώ αυτής της άποψης. Και καλά. Πάντα, ναι. Ίσως αργότερα το σταυρό, που δεν έχεις κάνει. Ωραία, έχω το πάνω κάτω, δεν έχω το μεσαίο. Α, ναι, είναι το πάνω είναι τα αυτά και είναι νίκελ, ναι. Μόνο εντάξει, αυτό. στην πορεία θα γίνει και αυτό. Ωραία, 2 ακτίλες μου λείπουν, γιατί κάπου έμεινα και έπρεπε να το σμπρώξω. Εντάξει. Ναι. Και εξάτμιση motorsport, μεγάλη. Τη μεγάλη μπουκα που λέμε. Τη μεγάλη μπουκα. Ναι. Από ό,τι μου είπες το τρέχεις και μόνη σου, Ναι, μ' αρέσει να κάνουμε κόντρες με άλλους. Πάντως είναι ασφαλής οδηγός, γιατί είναι με κράνος, της το τόνισα πριν έρθει. Πάντα κράνος. Λέω κράνος, αλλά μου λέει πάντα φοράω. Σωστό αυτό, πάντα. Γιατί είχαμε και μια κουβέντα στο συνεργείο, έχουμε χάσει φίλους από αυτό το πράγμα. Δεν είναι καλό. Και εγώ έχω πάθει ατύχημα παλιότερα σοβαρό, γιατί δεν φορούσα κράνος και εγώ σε μικρότερη ηλικία. Από τότε έχω βάλει μυαλό, πάντα κράνος παιδιά, γιατί ό,τι και να κάνουμε, αυτό τουλάχιστον θα μας κρατήσει ζωή. Όπως και να έχει θα μας κρατήσει ζωή, γιατί από εδώ ξεκινάει όλο και είναι το υπόλοιπο. Τίποτα, το νεράκι ήταν. Λοιπόν, να το βάλουμε και μπροστά, θα κάνουμε και βόλτα. Κάμε κόντρα να κάνουμε. Δεν έχουμε κάποιον για να κάνεις κόντρα. Δεν έχουμε κάποιον να πατήσω. Και να το δούμε και από κοντά λίγο με την κάμερα πώς είναι. Πάμε. Λοιπόν, για να το ακούσουμε ρε Ιωάννα, για βάλτε το μπροστά. Θα μας κάνεις ένα πέρασμα να το δούμε. Όχι τώρα, κάτσε, περίμενε να περάσουμε. Τέτοιο πως να σου φέρω και το κράνος.
Λοιπόν, για πες μας τώρα, τι έχεις κάνει από καρμπιρατέρ, γιατί μου το είπες μετά και δεν το έχουμε γράψει. Λοιπόν, αυτό το καρμπιρατέρ μου έχει φάει τη ζωή. Άστρα πάνε. Γιατί? Είχε πάνω 102 ζιγκλέρ. Ναι. Και ούτε το πολύ ήξερα. στεγνό. Ναι. Και λέω γιατί, πολύ μπουκωμένο. Πάω να το ανοίξω, το ανοίγω, βλέπω 102. Ωραία. Πάω και παίρνω ένα γνήσιο και έχει 115. Και το έχω βάλει τέρμα πάνω. Τη βελόνα. Ναι, την έβαλα από τέρμα πάνω. Γιατί τα υπόλοιπα μπέρδευε. Και τώρα έχω κάτσει και το έχω βάλει σκάλα-σκάλα. Στο μικρό ζιγκλέρ τι φοράς? Το θυμάσαι? Δεν το θυμάμαι καθόλου. Δεν το θυμάσαι. Δεν το θυμάμαι καθόλου και δεν το κοίταξα κιόλας. Τα άφησα έτσι, πάντως είναι κινέζικο. Δεν φορά Κάνα 35-38 θα φοράς λογικά. Αυτά εκεί τέτοια φορά. Φοράω, αλλά δεν είναι το γνήσιο. Ε. Και θέλω να βρω ένα γνήσιο Ναι. τώρα. Αλλά πού το βρω. Θα βρίσκονται πλέον. Οι αλιμαντήροι κάτω, οι κοντοβάς έχουν και οι δύο. Και κάνουν το γνήσιο, το κέχι, κάνει 5 ευρώ το ένα. Δεν είναι και ακριβά. 5-6 ευρώ εκεί είναι. Οπότε να το πάρεις να τελειοποιήσεις το μηχανάκι. Το οποίο το είδατε παιδιά και στο βίντεο ότι ανεβαίνει πολύ ωραία. Είναι και ο οδηγός. Πόσα κιλά είσαι? 50 κιλά είναι το ιδανικό βάρος για οδηγό. Ορίστε. Που σε αγόρι ψάχνεις δύσκολα να βρεις 50 κιλά οδηγό. Το τρέξιμο είναι ότι πρέπει. Και οπότε ο συνδυασμός κιλά με δύναμη από το μηχανάκι είναι ότι πρέπει. Και πάει καλά. Αυτό είναι το μηχανάκι της Ιωάννας. Αυτή είναι η Ιωάννα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι με την Ιωάννα και το μηχανάκι της. Σας ευχαριστούμε, ελπίζουμε να σας αρέσει. Όπως είπα, από κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα έχει το link από το TikTok της Ιωάννας. Θες να βάλουμε και άλλα social δικά σου? Όχι, εντάξει. Από το TikTok παιδιά, εκεί θα τη δείτε. Λοιπόν, ελπίζουμε να σας αρέσει, να το παρακολουθήσετε και το ευχαριστηθείτε. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Ένα, δύο, ένα. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καθόλου αυτή τη στιγμή. Να ξέρεις, έχω καλώσει. Θα κοπεί αυτό μετά. Ωραίο. Ρεύματα επειδή τώρα, μόνος μου τέτοιο είναι πολύ φαν. Είναι λιφάν τα ρεύματα. Λιφάν. Το είναι λιφάν. Ρεύματα λιφάν, αλλά δουλεύει μια χαρά. Έχω πάρει τέρμα. Δεν έχω χόμπι. Στο λέω. Δεν τα έχω αλλάξει. Εδώ έχουμε εξοπλισμό αραδιασμένο, έχουμε τελειώσει. Αυτό το κομμάτι θα μπει στα backstage. Το πούντο εδώ μετέφερε τα πάντα, έχει απλωθεί όλο.